Γεια σας, ονομάζομαι Γιάννα Μιχαηλίδου. Διατηρώ ένα κανάλι πάνω στο YouTube, το λεγόμενο The Jeanne d'Art, πάνω στο οποίο δείχνω διάφορες τεχνικές, όχι μόνο πάνω σε polymer clay και διάφορες άλλες τέχνες που μπορεί να ασχοληθεί μια κοπέλα ή μια γυναίκα οποιασδήποτε ηλικίας ή ακόμα και άντρες. Σήμερα επέλεξα να σας κάνω ένα μικρό βιντεάκι για να σας δείξω μια απλή τεχνική για μίξη χρωμάτων. Έχω επιλέξει σήμερα να σας δείξω μια απλή δική μου τεχνική που έχω αποκτήσει μέσα στα χρόνια τούτα που ασχολούμαι με τον πυλό, το λεγόμενο polymer clay. Έχω επιλέξει το σερνίτ για διάφορους λόγους. Πρώτης, για τα χρώματα, δουλεύεται πολύ πιο εύκολα. Μπορεί να γίνει μίξη χρωμάτων με έναν πάρα πολύ εύκολο και γρήγορο τρόπο. Μπορείς να το κρύψεις κάπου σε ένα σιρταράκι χωρίς φως, χωρίς να μπαίνει αέρας και να διατηρηθεί. Τούτο είναι ανοιχτό πάρα πολύ καιρό. Συνεχίζει να γυαλίζει και να είναι μαλακός. Δεν έχει αποβάλει τα υγρά του. Θα σας δείξω σήμερα 3 απλά βασικά χρώματα πώς μπορεί να γίνει ανάμιξη με έναν πάρα πολύ εύκολο τρόπο, χρησιμοποιώντας τον πολύ γνωστό σε εμάς τον τρίφτη που τρίβουμε το τυρί για τα μακαρόνια μας. Θα χρειαστούμε τον πλάστη μας, ονομάζεται acrylic rod, πλάστη να τον πούμε στα ελληνικά. Θα χρειαστούμε μια επιφάνεια είτε πλαστική. Θα ξεκινήσω πρώτα με το λευκό. Πρέπει αρχικά κόβουμε ένα κομμάτι από πάνω, το δουλεύουμε με τα χέρια. Να βγάλει τα υγρά του πρέπει να φέρουμε το σερνίτ μας, το polymer μας clay, να το φέρουμε στη θερμοκρασία του σώματος μας. Έτσι δουλεύοντας το παίρνει τη θερμοκρασία των χεριών. Αλλά είναι μια κάπως χρονοβόρα διαδικασία. Φυσικά σε επόμενα DVD πιο προχωρημένα θα σας δείξω άλλες τεχνικές. Σήμερα επέλεξα μια γρήγορη τεχνική. Πάντα οι αρχάροι, ξέρω και εγώ από τον εαυτό μου, ότι προτιμούν ό,τι πιο γρήγορο και πιο εύκολο. Να φτάσουμε να συλλάβουμε την ιδέα το πώς δουλεύονται τα polymer clay. Βλέπετε είναι κλειστό και πάρα πολύ μαλακό, μπορεί να δουλευτεί άμεσα. Θα ανοίξουμε το σακουλάκι μας με ένα κομμάτι λεπίδα. Πάντοτε να είμαστε προσεκτικοί, διότι η λεπίδα για το polymer clay πρέπει να είναι πάντα κοφτερή. Θα κόψω ένα κομμάτι έτσι για να δούμε αρχικά πώς δουλεύετε. Μαζί με το διατηρούμε το λευκό μας. Να ανοίξουμε και το μαύρο. Τώρα το μαύρο, επειδή είναι πάρα πολύ έντονο, δεν θα κόψω την ίδια ποσότητα με το κόκκινο και με το άσπρο. Θα κόψω πιο λίγη ποσότητα, γιατί θέλω να χρησιμοποιηθεί σαν βάση πιο πολύ και όχι σαν βασικό χρώμα. Την βασική μας ανάμειξη θα την κάνουμε πρώτα με το άσπρο και με το κόκκινο και μετά θα προσθέτουμε λίγο το μαύρο. Τώρα αρχικά κάνουμε την πάρα πολύ γνωστή κίνηση, ό,τι κάνουμε και με το τυρί μας. Κρατούμε το κουβαράκι μας, αρχίζουμε να τρίβουμε στον τρίφτη μας. Θα το τρίψω όλο το λευκό και θα το βάλω μετά στην άκρη. Βλέπετε? Θα κάνουμε σήμερα με τον τρίφτη, το συνηθισμένο τρίφτη που χρησιμοποιούμε στην κουζίνα μας, μίξη χρωμάτων λευκό, μαύρου και κόκκινου, 3 βασικά χρώματα που είναι έντονα και καλοκαιρινά. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα πλάστη. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ο συνηθισμένος ακριλικός πλάστης που είναι για τον polymer clay, και ένα πλαστικό, οτιδήποτε πλαστική επιφάνεια ή ένα κομμάτι από ζελατίνη.
Έχω φέρει μερικά παραδείγματα για να σας δείξω. Τούτο είναι ένα pendant το λεγόμενο στα αγγλικά, είναι μια κεντρική χάντρα μεγάλη. Μπορεί να περάσετε πολύ εύκολα κορδέλα ή ένα κομμάτι σύρμα λεγόμενο beading wire ή ένα κομμάτι δερματάκι, οτιδήποτε. Το polymer clay δεν είναι ένα υλικό που μπορεί να περιορίσει το χρήστη του είτε σε γούστο, ή μπορεί να αποφασίσει ο καθένας να φτιάξει οτιδήποτε μέσα σε 20 με 25 λεπτά. Μπορεί να δημιουργήσεις ένα ολοκληρωμένο κολλιέ για οποιαδήποτε έξοδο. Μπορεί να αρχίσεις το μεσημέρι σου μέσα σε ένα 20-25 λεπτά να είσαι τελειωμένη, το απόγευμα να είσαι έτοιμη για την έξοδο σου ή για μια βραδινή έξοδο ή για μια απογευματινή βόλτα. Εδώ έχω κάνει μια μίξη χρωμάτων, ήταν λευκό, καφέ, χρυσό, κόκκινο της φωτιάς. Το έχω δώσει σχήμα, έχω βγάλει την τρύπα στη μέση για να μπορεί να περάσει οτιδήποτε υλικό θέλω εγώ για να το κάνω σαν κεντρική χάντρα στο κολλιέ μου. Έχω βάλει 3 κρίσταλα, έχω δώσει μικρά σχήματα με ένα μαχαιράκι της κουζίνας, έτριψα ορισμένα άλλα χρώματα, δημιουργήθηκε αυτό το πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Τούτο χρησιμοποίησα την ίδια τεχνική χρησιμοποιώντας μόνο 3 χρώματα, σοκολατί, καφέ και χρυσό. Χρησιμοποίησα πάλι τα 4 εδώ, τα μαύρα που βλέπετε είναι κρίσταλα. Πάλι με το μαχαιράκι της κουζίνας έχω κάνει διάφορες σχισμές. Έχω χρησιμοποιήσει καρφίτσα για να βγάλω τις διάφορες τρυπούλες, έτσι για να έχουμε ένα μοναδικό αποτέλεσμα για κάθε μας χάντρα. Δεν μας περιορίζει, όπως έχω ξαναπεί, το polymer clay ούτε στη χρήση του ούτε στο αποτέλεσμα. Τούτο εδώ είναι, πάλι χρησιμοποίησα 3 ή 4 χρώματα. Ήταν, αν θυμάμαι καλά, ασημένιο μαζί με... Είχα κάνει μια μίξη φούξια με άσπρο και μας έδωσε τούτο το απαλό το ροζ, και μετά χρησιμοποίησα τη μίξη νούμερο 1 που μου έχει βγάλει το ροζέ μαζί με φούξια και ασημή. Έκοψα μικρά κυκλάκια με ένα μικρό καλαμάκι, έβγαλα την τρύπα εδώ. Μπορούμε να δημιουργήσουμε πάρα πολύ εύκολα χάντρες σε οποιοδήποτε μέγεθος, σε οποιοδήποτε χρώμα. Μπορούμε να βγάλουμε όσο πιο μεγάλη τρύπα μπορούμε. Μπορεί να χρησιμοποιήσουμε σχοινί ή μικρή τρυπούλα για μισίνα. Έχω ένα παράδειγμα εδώ. Έχω βάλει μισίνα, μπορείτε να το δείτε. Πέρασα μισίνα, πέρασα μια πλαστική πέρλα, χωρίς να φαίνεται, χωρίς να τσιμπά στο πίσω μέρος. Ένα τέλειο αποτέλεσμα για μια βραδινή έξοδο ή ένα πιο casual ντύσιμο για τούτα εδώ. Να αρχίσουμε λοιπόν. Θα ξεκινήσω πρώτα με το λευκό. Πρέπει αρχικά κόβουμε ένα κομμάτι από πάνω, το δουλεύουμε με τα χέρια. Να βγάλει τα υγρά του πρέπει να φέρουμε το σερνίτ μας, το polymer μας clay, να το φέρουμε στη θερμοκρασία του σώματος μας. Έτσι δουλεύοντας το παίρνει τη θερμοκρασία των χεριών. Αλλά είναι μια κάπως χρονοβόρα διαδικασία. Φυσικά σε επόμενα DVD πιο προχωρημένα θα σας δείξω άλλες τεχνικές. Σήμερα επέλεξα μια γρήγορη τεχνική. Πάντα οι αρχάροι, ξέρω και εγώ από τον εαυτό μου, ότι προτιμούν ό,τι πιο γρήγορο και πιο εύκολο. Να φτάσουμε να συλλάβουμε την ιδέα το πώς δουλεύονται τα polymer clay. Βλέπετε είναι κλειστό και πάρα πολύ μαλακό, μπορεί να δουλευτεί άμεσα. Θα ανοίξουμε το σακουλάκι μας με ένα κομμάτι λεπίδα. Πάντοτε να είμαστε προσεκτικοί, διότι η λεπίδα για το polymer clay πρέπει να είναι πάντα κοφτερή. Θα κόψω ένα κομμάτι έτσι για να δούμε αρχικά πώς δουλεύετε. Μαζί με διατηρούμε το λευκό μας. Να ανοίξουμε και το μαύρο.
Τώρα το μαύρο, επειδή είναι πάρα πολύ έντονο, δεν θα κόψω την ίδια ποσότητα με το κόκκινο και με το άσπρο. Θα κόψω πιο λίγη ποσότητα, γιατί θέλω να χρησιμοποιηθεί σαν βάση πιο πολύ και όχι σαν βασικό χρώμα. Την βασική μας ανάμειξη θα την κάνουμε πρώτα με το άσπρο και με το κόκκινο και μετά θα προσθέτουμε λίγο το μαύρο. Τώρα αρχικά κάνουμε την πάρα πολύ γνωστή κίνηση, ό,τι κάνουμε και με το τυρί μας. Κρατούμε το κουβαράκι μας, αρχίζουμε να τρίβουμε στον τρίφτη μας. Θα το τρίψω όλο το λευκό και θα το βάλω μετά στην άκρη, βλέπετε. Τρίψαμε το άσπρο, το βάζουμε στην άκρη. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία με το κόκκινο μας. Το τρίβουμε. Τελειώνοντας το θα το βάλουμε και αυτό στην άκρη. Και θα σας δείξω μετά τι πρέπει να ακολουθήσουμε. Βασικά απλά και γρήγορα βήματα. Έχουμε τρίψει και το κόκκινο μας. Τώρα εγώ θα επιλέξω σαν περίπου από ό,τι ελπίζω μπορείτε να δείτε, είναι σχεδόν οι ίδιες οι ποσότητες του κόκκινου και του άσπρου. Τώρα εξαρτάται αν θέλουμε να επιλέξουμε πάνω στη χάντρα μας να φαίνεται πιο πολύ το κόκκινο, τότε εξυπακούεται ότι θα βάλουμε πιο λίγη ποσότητα λευκού να αναμειχθεί μέσα στο κόκκινο. Αν θέλουμε όμως να έχουμε πιο πολύ βάση σε λευκό, τότε κάνουμε το αντίθετο. Παίρνουμε δηλαδή σαν βασικό μας χρώμα ανάμειξη στο λευκό, προσθέτοντας λίγο κόκκινο. Τώρα εγώ θα επιλέξω ανάμειξη λευκού σαν βασικό νούμερο 1, οπότε κάνω στην άκρη το κόκκινο μου και αρχίζω και βάζω λίγο πάνω στο άσπρο. Θα αρχίσω τώρα να το σμίγω. Θα προσπαθήσω να το κάνω σε μια μπάλα άμορφη. Δεν θα ασχοληθούμε τώρα με το σχήμα. Τώρα είμαστε στο βήμα της ανάμειξης. Το κάνουμε σαν ρολό αρχικά. Σαν ένα ρολό. Σαν ένα κουλούρι, ένα κουλουράκι όπως παίζαμε με την πλαστεσίνη στον υπηαγωγείο μας. Βλέπετε, άρχισε να παίρνει, να έχουμε τα λεγόμενα νερά μέσα στο λευκό. Τώρα αυτό δεν σημαίνει ότι δουλεύτηκε ο πυλός μας, το κλέι μας, γιατί ανοίγει. Εμείς δεν θέλουμε να ανοίγει, να διαλύεται. Εμείς θέλουμε να έχουμε να έχει σμίξει αρκετά που να είναι ένα κομμάτι ενιαίο. Γι' αυτό τώρα είναι η στιγμή που πρέπει να αρχίσουμε να το δουλεύουμε με το χέρι μέχρι που να σμίξει. Εσείς δουλεύοντας το θα καταλάβετε ότι η μπάλα μέσα έχει κενό. Είναι σαν να κρατάς ένα μπαλόνι που βρίσκεται λίγο πριν να ξεφουσκώσει εντελώς. Τώρα καταλαβαίνουμε, βλέπετε το δουλεύω μέσα στις χούφτες μου, εδώ ακριβώς, εδώ, στο ένα μου χέρι και στο άλλο και τα τρίβω μεταξύ τους. Εξασκώ λίγη πίεση γιατί πρέπει να περάσουμε τη θερμοκρασία του σώματος μας πάνω στο κλέι. Γιατί διαφορετικά δεν καταφέρουμε να περάσουμε την θερμοκρασία του χεριού μας πάνω στο κλέι, δεν θα έχουμε καλά αποτελέσματα, θα ανοίγει, μέσα θα είναι κενό. Τώρα το κάνουμε το κουλουράκι όπως πριν, το τραβώ και το στρίβω, το τραβώ και το στρίβω. Τώρα εδώ εξαρτάται από μας. Αν συνεχίσω να το τραβώ και να το στρίβω, σε κάποια φάση θα γίνει ροζέ, δηλαδή θα έρθει το άσπρο να σμίξει τόσο πολύ με το κόκκινο
που δεν θα υπάρχουν τούτες οι όμορφες οι γραμμές που είναι σαν το γλυφιντζουράκι, σαν το κάντι. Τώρα θα κάνω μια πρόσμιξη κόκκινου με μαύρο. Θα χρησιμοποιήσω το κόκκινο σαν βάση και πάρα πολύ λίγο μαύρο. Οπότε θα κόψω λίγο από το μαύρο, να το τρίψω όπως πριν, να ρίξω λίγο άσπρο από το προηγούμενο. Τώρα καλά θα είναι, επειδή μιλούμε για αρχικά στάδια, να προσέχετε πάρα πολύ τούτο να μην ακουμπήσει πάνω στην πρόσμιξη που θα κάνουμε τώρα, γιατί θα αλλοιωθούν τούτες οι γραμμές εδώ που έχουμε φτιάξει, οπότε θα γίνει ένα μείγμα μαύρο, κόκκινο, άσπρο, άμορφο, άσχημο. Τρίβω λοιπόν το μαύρο μου. Έτριψα το μαύρο, τώρα θα αρχίσω να το αραιώνω μαζί με το κόκκινο. Το πατώ λίγο και θα αρχίσω όπως και πριν θα αρχίσω να το σιγά σιγά να το κάνω έτσι ένα μικρό κουλουράκι για να μαζέψει όλα τούτα τα μικρά που έχουν μείνει πάνω στο πλαστικό μου. Τα μαζεύω, κολλούν πάνω και θα αρχίσω τώρα να το δουλεύω μέσα στα χέρια όπως προηγουμένως έχουμε κάνει την μπάλα. Όπως είπαμε και πριν, σας έχω δείξει, δουλεύουμε την μπάλα μας μέσα στη χούφτα μας. Τώρα εγώ ξέρω ότι είναι έτοιμος, ο πυλός μου μπορεί να πάρει σχήμα, γυαλίζει, δεν ξέρω πόσο μου καθαρά μπορείτε να το δείτε, γυαλίζει, δεν είναι κρύος όπως ήταν πριν. Το πατώ στο πλαστικό μου. Τώρα όμως σε αυτή τη φάση πρέπει να ξεκαθαρίσω το πλαστικό μου, ή όπως είπαμε πριν η ζελατίνη, ένα κομμάτι ζελατίνη. Δεν πρέπει να έχει υπολείμματα από το προηγούμενο τρίψιμο, γιατί κολλούν πάνω στη χάντρα και θα χάσει το όμορφο αποτέλεσμα που κατάφερα μέχρι τώρα να κάνω. Το πατώ έτσι λίγο και θα αρχίσω τώρα να το δουλεύω με τον πλάστη μου, εξασκώντας πάντα την ίδια πίεση. Την ίδια πίεση. Γιατί αν εξασκήσω εδώ πιο πολύ πίεση, στο κέντρο πιο λίγη, στην άκρη κάτω περισσότερη, σχηματίζω λαγκούβες, οπότε άσχημο αποτέλεσμα. Πρέπει να είναι ισόπαχο για να είναι όμορφο. Θα του δώσω ένα οβάλ σχήμα, θα το δουλέψω έτσι, να του δώσω ένα σχήμα οβάλ. Τώρα καθώς βλέπετε και εσείς, αλλά μετά στην πράξη, αφού δοκιμάσετε τις τεχνικές τούτες που σας δείχνω, θα δείτε ότι ανοίγουν τα χρώματα, παίρνουν σχήμα τα μαύρα με τα άσπρα, δεν μένουν. Βλέπετε πως ήταν και δέστε πως έγινε. Οπότε τώρα θα χρησιμοποιήσω τη λεπίδα μου. Προσέχω να μην αφήσω αέρα, δεν πρέπει δηλαδή να παρουσιάζει κάτι που να μοιάζει με φούσκα σπασμένη πάνω, πρέπει να είναι λίος. Ότι δεν μπορεί να δει το μάτι, ακουμπώντας το χέρι κυκλικά και πάρα πολύ απαλά, για να μην αφήνουμε αποτυπώματα πάνω στον πυλό μας.
ακουμπούμε έτσι απαλά και με κυκλικές κινήσεις γυαλίζει. Αυτό θέλουμε. Τώρα θα προσπαθήσουμε να του δώσουμε ένα σχήμα το οποίο αρέσει σε εμάς. Εμένα μου αρέσουν τα λεγόμενα freeform shapes, δηλαδή σχήματα που δεν έχουν προσδιορισμένο σχήμα. Οπότε τώρα θα αρχίσω εγώ να του δίνω ένα σχήμα βλέπετε, κόβω, περπατώ προς τα κάτω. Να το κόψω πρώτα. Δεν θέλω να το εξασκήσω πολύ πίεση με το αριστερό μου χέρι, για να μην μου μείνουν πάνω σημάδια πάνω στο κεντρικό σημείο του κολλιέ μου. Θα του δώσω ένα έτσι άμορφο σχήμα αρχικά, για να φύγει πάνω από το... Τούτο θα το χρησιμοποιήσουμε, δεν πετάμε τίποτα. Έχουμε την ευχέρεια με το polymer clay να μην πετάμε τίποτα. Βλέπετε, το πιέζω με τα δάχτυλα μου, το πιέζω, το σηκώνω προς τα πάνω και του δίνω όποιο σχήμα θέλω. Να το κάνω λίγο έτσι, να το κόψω λίγο στην άκρη εδώ. Τώρα θα τραβήξουμε λίγες γραμμές έτσι σαν ρίζες. Απλά για να μπορέσουμε να σας δείξω ότι πραγματικά μπορούμε να δουλέψουμε το clay μας όπως θέλουμε. Δεν μας αφήνει περιορισμούς. Και με μια καρφίτσα να το ισιώσουμε λίγο έτσι. Και το σχήμα μας είναι έτοιμο. Τώρα θα χρειαστώ μια καρφίτσα ή ένα βελόνι. Το περνούμε από εδώ να βγει από την άλλη πλευρά και είναι έτοιμο για να ψηθεί. Παίρνουμε μια πένσα των κοσμημάτων ή οτιδήποτε στρογγυλό, απλά το περνάμε προσεκτικά από τη μια πλευρά μέχρι να περάσει στην άλλη άκρη, το βγάζουμε προσεκτικά και το αφήνουμε στην άκρη, χρησιμοποιώντας το στρογγυλό μας εργαλείο. Να σας δείξω ακόμα κάτι. Μπορούμε να βγάλουμε και τρυπίτσες έτσι για να το διακοσμήσουμε. Και είναι έτοιμο για να ψηθεί. Θα το βάλω στην άκρη. Να σας δείξω πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το υπόλοιπο από το προηγούμενο κομμάτι που είχαμε. Είχαμε βάλει στη δεύτερη μας φάση μαύρο μαζί με κόκκινο και άσπρο. Προσπαθούμε πάντα να κρατήσουμε την επιφάνεια μας καθαρή, να μην αφήνουμε υπολείμματα. Συνεχίζουμε με τα αχρώματα του pendant. Βλέπετε, όσο πιο πολύ το γυρνώ, τόσο πιο πολύ σμίγει και στο τέλος έχουμε ένα μπορτό χρώμα αντί κόκκινο, μαύρο, άσπρο. Τώρα εγώ θα το προσπαθήσω να το
τελειοποιήσω τον μπορτό, να το σμίξω ακόμα λίγο, να μην έχω 3 τόνους, και μετά θα το ενώσω με το προηγούμενο παστούνάκι που μοιάζει έτσι με ζαχαρωτό. Να σας δείξω ένα άλλο είδος χάντρας που μπορούμε να κάνουμε. Κάνω έτσι το κουλουράκι μου, κόβω από το προηγούμενο ένα άλλο κουλουράκι να κάνω στο ίδιο μήκος, και θα αρχίσω τώρα να τα τυλίγω μεταξύ τους, έτσι. Τώρα τι κάνω? Το δεξί μου χέρι πηγαίνει προς τα πάνω, το αριστερό μου προς τα κάτω. Το δεξί μου χέρι προς τα πάνω, το αριστερό μου προς τα κάτω. Το τραβώ, το σμίγω. Το τραβώ και το σμίγω. Το τραβώ και το σμίγω. Τώρα θα κρατήσω την αριστερή μου πλευρά κίνητη και θα γυρνώ μόνο με το δεξί. Θα γυρνώ μόνο με το δεξί. Μόνο με το δεξί, ούτως ώστε ακουμπώντας το να ξέρω ότι έσμιξε. Να βάζω τώρα τα κομματάκια μου, να τα κόψω. Να τα ξανά τοποθετήσω μαζί, έτσι μαζί, τα τρία τούτα, να τα μπλέξω ξανά. Έτσι. Θα το κάνω κουλουράκι ξανά, να τα ξανακόψω. Προσπαθώ να σας δείξω ότι οι προσμίξεις δεν έχουν τέλος. Θα πάρω πάλι άσπρο κόκκινο, θα το κάνω πιο λεπτό κουλουράκι. Τώρα πλησιάζουμε στο τελικό στάδιο. Θα σας δείξω ακόμα ένα γρήγορο πένταν που μπορούμε να κατασκευάσουμε και να κλείσουμε το σημερινό μας μάθημα. Τώρα έχω αυτό το αποτέλεσμα που για μένα είναι αρκετά καλό. Δεν θέλω περισσότερη προσμίξη. Θα ισιώσω τις άκριες μου, να τις βάλω στην άκρη. Είπαμε δεν πετάμε ποτέ τίποτα με το polymer clay. Και θα αρχίσω τώρα να κάνω ένα στρογγυλό κουλουράκι. Θα το πατήσω ελάχιστο για να σμίξουν. Πατώ την άκρια για να μου κολλήσει. Διαλέγω ποια πλευρά προτιμώ, καθώς το πατώ και σμίγουν τα χρώματα μου. Διαλέγω και από τις δύο. Έχουμε δύο διαφορετικές πλευρές. Εγώ θα ήθελα
θα προτιμούσα την πάνω πλευρά. Θα του δώσω τώρα ένα οβάλ σχήμα, ανοίγοντας το προς τα πάνω και προς τα κάτω και όχι δεξιά προς αριστερά, απλά πάνω προς τα κάτω. Θα πάρω ένα κομμάτι λευκό θα το ζεστάνω λίγο στο χέρι μου. Έχω θερμάνι, το έχω δουλέψει το λευκό, το σερνίτ. Τώρα θα το χρησιμοποιήσω σαν πλάκα, το βάλω κάτω, θα βάλω πάνω το καινούριο pendant, θα του δώσω σχήμα με τη λεπίδα μου. Το έκοψα όπως σας έχω ήδη δείξει, το άσπρο, το πατώ λίγο για να κολλήσει. Κόψαμε το άσπρο μας, το εφαρμόσαμε πίσω, το πατήσαμε από πάνω. Τώρα θα κάνω λίγα μικρά σκουλικάκια απλά για σχήμα από πάνω και είναι έτοιμο και το δεύτερο μας pendant. Κάνουμε έτσι μικρά σκουλικάκια, σαν τα κουλουράκια είπαμε που κάνουμε στον νηπιαγωγείο με την πλαστεσίνη. Πατώντας το κολλά, του δίνουμε ό,τι σχήμα θέλουμε τώρα που δεν είναι ψημένο, θα του δώσουμε ό,τι σχήμα θέλουμε. Αφού έχουμε εφαρμόσει την πλάκα μας στην άσπρη από κάτω, παίρνουμε ένα σκουλικάκι από οποιοδήποτε χρώμα θέλουμε από τα προηγούμενες μας προσμίξεις, το κόβουμε, το γυρνούμε, το κολλούμε πατώντας του δίνουμε ένα σχήμα που εμείς θέλουμε, πατώντας το κολλούμε. Έχουμε τώρα ένα 3D, θα πάρω τον τρίφτη μου όπως πριν, απομακρύνω προσμίξεις, χρώματα, τρίβω ένα μικρό κομματάκι άσπρο που μου έχει απομείνει πάνω στον πάγκο εδώ, παίρνω τα άσπρα τα κομματάκια μαζί με το μαύρο, τα τοποθετώ στη μέση, βάλαμε το άσπρο μας που τρίψαμε μέσα στη μέση. Τώρα θα το μαζέψω έτσι λίγο προς τα πάνω, δεν το πιέζω πολύ, λίγο να μοιάζει με φωλιά. Παίρνουμε μια χάντρα, ένα κρίσταλο στην συγκεκριμένη περίπτωση, το τρυπώ στη μέση, το σκουντώ να κάτσει επειδή το κρίσταλο μου είναι κόνικο. Περιποιηθώ έτσι λίγο το σχήμα. Θα το τρυπήσω στη μέση. Από πίσω μπρος και από μπρος προς τα πίσω. Ελέγχω αν η τρύπα μου είναι όμορφη, στρογγυλή. Δίνω το τελικό σχήμα και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο.